1, 2, 3, 4, 5. Τι μετράς, Ηλία μου? Τις μέρες που απομένουν για να πάμε στα κέντρα ξένων γλωσσών Λαμπροπούλου να κάνουμε την εγγραφή μου, εννοείται. Και έχεις τόση μεγάλη χαρά και ανυπομονησία? Ασφαλώς, αφού στα κέντρα ξένων γλωσσών Λαμπροπούλου περνάμε τέλεια. Πανέμορφες αίθουσες, εξαιρετικοί καθηγητές, διαδραστικοί πίνακες που ζωντανεύουν τα βιβλία μας, εκπαιδευτικά παιχνίδια με δωράκια επιβράβευσης, θεατρικά στα αγγλικά και στα ιταλικά, ταξίδια στην Ελλάδα και στο εξωτερικό και κάθε Μάιο συμμετέχουμε στις εξετάσεις πιστοποίησης. Α, ξέχασα να σου πω, στο σχολείο μας υπάρχει σχολή γονέων. Δηλαδή, ειδικοί επιστήμονες κάνουν μαθήματα σε εσάς τους γονείς, επιμορφωτικά δωρεάν, για να μας συμπεριφέρεστε καλύτερα. Ηλία μου, ήδη ζήλεψα. Από φέτος σκέφτομαι να γίνω κι εγώ μαθήτρια σε ένα από τα ταχύρυθμα προγράμματα ενηλίκων. Και το σκέφτεσαι ακόμα? Άκουσα πως υπάρχει και έκπτωση στους γονείς των μαθητών στα κέντρα ξένων γλωσσών Λαμπροπούλου. 2 Σεπτέμβρη που αρχίζουν οι εγγραφές. Θα είμαστε εδώ. Κοκκίνου 12-14 στον πύργο Ηλίας, δίπλα από το πάρκο Σπικ.